θα πάμε σε αυτό το περίφημο Μουσείο του Μέλλοντος στο Ντουμπάι. Και γιατί θα πάμε εκεί? Γιατί έχει ελληνική υπογραφή. Πίσω από πολλά πράγματα που έχουν γίνει για το μουσείο αυτό, βρίσκεται ο αρχιτέκτονας και ο διευθυντής σχεδιασμού του μουσείου, ο κύριος Παναγιώτης Τόμπρας. Τον έχουμε μαζί μας. Καλή σας ημέρα, κύριε Τόμπρα. Καλημέρα σας, καλή χρονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ έτσι για το χρόνο σας. Να δούμε λίγο αυτό το Μουσείο του Μέλλοντος. Θα ακούει κάποιος, φαίνεται έτσι πολύ ωραίο. Τι είναι αυτό το Μουσείο του Μέλλοντος, κύριε Τόμπρα? Το Μουσείο του Μέλλοντος ουσιαστικά είναι ένα εκθεσιακό κέντρο. Ένα ερευνητικό κέντρο όπου εκτίθονται όλες οι νέες τεχνολογίες, όλες οι νέες εφευρέσεις. Δεν είναι ένα μουσείο με την έννοια του μουσείου όπως γνωρίζουμε. Δεν μιλάμε για θέματα του παρελθόντος, αλλά για το τι μπορεί να προκύψει στο μέλλον. Κάνα ρομπότ βλέπουμε μέσα, αυτό μας ενδιαφέρει. Ναι. Όποιοι επισκεφτούν το Μουσείο του Μέλλοντος στο Ντουμπάι θα δείτε ρομπότ στη reception, στην υποδοχή. Θα δείτε οτιδήποτε μοντέρνο και φουτουριστικό υπάρχει αυτή τη στιγμή. Νομίζω και από εικόνες που βλέπουμε είναι, δεν ξέρω το περιεχόμενο, αλλά φαίνεται για Μουσείο του Μέλλοντος. Όλος ο σχεδιασμός. Ο σχεδιασμός, ναι, βασικά είναι ένα 5D, σχεδιάστηκε σε BIM model, χρησιμοποίησαμε αλγόριθμους, μεγάλες σχεδιαστικές ομάδες. Εγώ είχα την τιμή να διευθύνω όλο το project, αναφερόμουν στον Σέιχ Μοχάμετ Αλ Μακτούν και το Πρωθυπουργικό Γραφείο και είχα την ευθύνη της σχεδιασμού και εκτέλεσης όλου του Μουσείου του Μέλλοντος. Τώρα, εσείς πώς μπλέξατε με αυτή την ιστορία, με την καλή έννοια βέβαια, αγαπητέ κύριε Τόμπρα? Κοιτάξτε, ήμουνα μέσω της Ντόχας, όπως έχω ξαναπεί, του Κατάρ. Βρισκόμουν 2 χρόνια στο Κατάρ, παραδώσαμε το Sheraton Hotel μέσα σε 7 μήνες, οπότε η φήμη μου στη Μέση Ανατολή άρχισε να αναπαράγεται. Έτσι είχα την πρόσκληση από την εταιρεία τη Meraz, που είναι η κυβερνητική εταιρεία προσωπική του Σέιχ Μοχάμετ, και μου ζητήσανε συνέντευξη για να είμαι στους υποψήφιους να αναλάβω αυτό το project. Το κέρδισα και ήμουνα στο project από την αρχή του σχεδιασμού. Τώρα, η θεματολογία του μουσείου ποια είναι, αγαπητέ κύριε Τόμπρα? Κοιτάξτε, στους 7 ορόφους υπάρχουν ακόμα και συνεδριακά κέντρα, υπάρχουν διάφορα exhibitions ερευνητικά, γίνονται workshops, γίνονται meetings, υπάρχουν show. Είναι ένα μουσείο που γίνονται και συνδιαλέξεις, αλλά βλέπουμε και virtual εκθέματα και virtual τεχνολογίες. Οτιδήποτε. Το κέντρο, άμα δείτε το κενό, είναι αυτό το μέλλον το οποίο δεν γνωρίζουμε. Έτσι ήταν το inspiration του όλου project. Ανταποκρίνεται πλήρως, νομίζω. Το μέλλον το οποίο δεν γνωρίζουμε ανταποκρίνεται σε αυτό που βλέπουμε. Να σας ρωτήσω κάτι. Πόσο καιρό πήρε για να δημιουργηθεί, να κατασκευαστεί αυτό το επίτευγμα? Γιατί είναι σπουδαίο επίτευγμα. Είναι σπουδαίο. Γύρω στο 1,5 χρόνο ήταν ο σχεδιασμός. Κατασκευαστικά άλλα 3,5 χρόνια. Πήρε λίγο παραπάνω, γύρω στον 1 χρόνο περισσότερο, αλλά είναι ένα μουσείο, όπως το βλέπετε και σε αρχιτεκτονικά και κατασκευαστικά, πάρα πολύ δύσκολο, κυρίως στο φασάτ. Όπως θα δείτε, υπάρχει μια καλλιγραφία που είναι προσωπικό ποίημα του Σεΐχη και ήταν δύσκολο όλες αυτές οι καμπύλες και να κατασκευαστούν και να μεταφερθούν on-site στο Ντουμπάι. Όπως βλέπετε, είναι μπροστά από τους που είναι το Πρωθυπουργικό Γραφείο πάνω, ψηλά, στο τελευταίο όροφο. Και πόσος κόσμος δούλεψε για να γίνει αυτό το μουσείο πραγματικότητα? Οι ομάδες, οι συντελεστές στον τομέα του σχεδιασμού, όλες οι ομάδες από αρχιτεκτονικά γραφεία μέχρι μηχανολογικά, στατικά, ήταν γύρω στους 100 μηχανικούς αρχιτέκτονες. Κατασκευαστικά, η BAM Hills, η Ολλανδική, ξεπέρασε τους 1.000 εργάτες. 1.000 εργάτες, μάλιστα. Ναι, νομίζω είναι πιο εύκολο να γίνει κάτι σε αυτές τις χώρες παρά σε Κύπρο και Ελλάδα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τώρα, ετοιμάζετε κάτι άλλο στην περιοχή εκεί ή θα επιστρέψετε στην Ελλάδα? Έχω επιστρέψει, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι με βάση στην Ελλάδα, έχω τη δική μου εταιρεία, το Metro Consultants, έχουμε βάση στην Αθήνα, σχεδιάζουμε στην Αθήνα διάφορα project και ξενοδοχεία, με τη Σαουδική Αραβία συζητάμε κάτι. Προς το παρόν στην Ελλάδα και Σαουδική Αραβία είναι το international project που έχουμε. Θα σας προτιμήσουμε και εμείς πάντως, αγαπητέ κύριε Παναγιώτη Τόμπρα.
Σας στέλνουμε. Μεγάλη χαρά και τιμή. Κάποια στιγμή να τα πούμε και από κοντά εδώ στην Κύπρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές επιτυχίες ό,τι κάνετε. Καλή χρονιά να έχετε. Να είστε καλά. Χρονιά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.